η οποία τουλάχιστον έτσι όπως έδειξε για το βίντεο μετά, μάλλον ήταν άδικη, έτσι μπάλα πρέπει να βρει και ο παίκτης σας. Και την δεύτερη, τη δικαιολογημένη βεβαίως του Βασίλη Ιωαννίδη που ήταν τελευταίος. Φοβηθήκατε ότι μπορεί να γυρίσει το παιχνίδι? Σίγουρα φοβήθηκα, μάλιστα ρισκάρισα κιόλα από την πλευρά μου σαν τεχνικός της ομάδος, με την έννοια ότι έβαλα τους δύο επιθετικούς της ομάδας, τον Μέντα και τον Αλιτζή, και αν ομιγέννητο τρώγαμε γκολ στην κανονική διάρκεια του παιχνιδιού, στην παράταση τα πράγματα τα κάτι πάρα λίγο να γίνει στο 92 και αμέσως από εκεί και πέρα δεν είχαμε καμία τύχη πλέον, γιατί είχα κάνει και τις 3 αλλαγές, πιστεύοντας ότι μπορούσαμε να κρατήσουμε το αποτέλεσμα και με 9 παίκτες, και είχα βγάλει τους δύο επιθετικούς, οπότε μετά δεν θα είχε επίθεση ο Πανιώνιος στην παράταση. Ήταν τρομερά δύσκολο να είχαμε μια επιτυχία μετά. Αναφερθήκατε και οι δύο στον κόσμο. Εμείς λοιπόν βλέπουμε πλάνα από την άφηξη του Πούλμαν στη Νέα Σμύρνη αμέσως μετά το βράδυ. Εκεί όπου, όπως μου είπες, Λεωνίδα, ήταν κάτι το εντυπωσιακό, κάτι που πραγματικά σε συγκλώνησε. Σίγουρα εκεί πλέον καταλάβαμε το τι ακριβώς έχουμε κάνει. Γιατί μιλάω για την κατάκτηση του κυπέλου. Ένας κόσμος φανταστικός. Κάναμε μια απόσταση 200 μέτρα, με κάνω λάθος, 300, κάναμε μια ώρα, μια μισή να περάσουμε. Και ήταν κάτι το αυτές τις στιγμές είναι πολύ δύσκολες να τις περιγράψεις και να τις πεις με λόγια. Πού ήταν κρυμμένη αυτή η ευκαιρία, Εμβολιάδη, όλη τη χρονιά? Οι φύλακοι του Πανιωνίου πάντα υπήρχαν, έτσι και υπάρχουν. Βέβαια, βλέποντας ο κόσμος κάποιες απαράδεκτες κινήσεις που γίνονται στην ομάδα, απομακρύνθηκε σιγά σιγά. Οι πιο μεγάλοι σταματήσαν να έρχονται στο γήπεδο. Αυτή η εικόνα που είδατε όμως είναι η εικόνα όλης της πανιώνιας ψυχής. Στο γήπεδο ήρθαν παππούδες μέχρι εγγονοί. Ό,τι κινείται πάνω στη γη και λέγεται Πανιώνιος, φίλαθλος οπαδός, ήρθε, μάλιστα συγκινήθηκα πάρα πολύ. Στο τέλος κάποιος οπαδός ανάπηρος από τη Σκωτία και μου λέει έκανα ολόκληρο ταξίδι για να έρθω για να δω αυτή την ομάδα. Ήρθαν όλοι οι Πανιώνιοι, ήταν μέσα στο γήπεδο, ήταν καταπληκτική ατμόσφαιρα. Εύχομαι αυτοί οι φίλαθλοι να ξαναζωντανέψουν. Μεγάλη χαρά δική μου ήταν ότι στην πλατεία με φιλούσαν, μου λέγανε τι μεγάλη χαρά μας έδωσες, και την άλλη μέρα έβλεπα όλα τα παιδιά από τα γυμνάσια που φορούσαν φανέλες του Πανιωνίου. Πιστεύω να κερδίσαμε και παρούς από αυτή την. Γι' αυτό ίσως και συγκινηθήκατε κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου μετά με τον Βασίλη Δαμίλη. Κάποια στιγμή. Ναι, η συγκίνηση είναι πολύ μεγάλη, ήταν πολύ μεγάλη για μένα, γιατί σαν ένας άπειρος προπονητής θα έλεγα έφτασα σε ένα τελικό να σηκώσω ένα κύπελο που δεν το έχουν κάνει πολλοί προπονητές στην καριέρα τους. Ήταν μεγάλη ευτυχία για μένα. Αν προσθέσω και την κατάκτηση του κυπέλλου του 1979, δηλαδή τους δύο τίτλους που έχει κατακτήσει ο Πανιώνιος και ήμουνα εγώ μέσα και στους δύο αυτούς τίτλους, είναι πολύ μεγάλη ευτυχία για έναν ποδοσφαιριστή και Ποια τα δύο κύπελλα διαλέγετε? Και τα δύο έχουν τη δική τους αξία. Το πρώτο πάντα είναι το καλύτερο, που λένε η πρώτη αγάπη. Ας πούμε, το πρώτο κύπελλο ήταν κάτι το πρωτόγνωρο για την ομάδα της Νέας Μήνης, αλλά αυτό το ευχαριστήθηκα πιο πολύ γιατί καθοδήγησα εγώ την ομάδα της του προπονητή. Ακούγοντας, Λεωνίδα, την Τετάρτη μεσημέρι, αν δεν κάνω λάθος, δηλώσεις του Τάκη Φίσα στον Νίκο το Τελαγραμμάτικα, είπε ότι εγώ ήμουν 5 χρόνια, νομίζω το 79, ήμουν μες στο γήπεδο, ήμουν και το 89 ξανά. Πόσο λοιπόν έπαιξε ρόλο αυτή η κατάκτηση του κυπέλλου του 19 σε εσάς τους νέους παίκτες, σαν το πάρε έτσι ψυχολογικά, για να μπείτε μέσα στον αγωνιστικό και να το δώσετε όλα και να φτάσετε πια στην κατάκτηση? Σίγουρα μας το έπαιρε και εγώ ήμουν 9 χρόνων τότε, θυμάμαι, και εγώ ζούσα αυτό το παιχνίδι. Και αν λάβουμε υπόψη μου τα περισσότερα παιδιά αυτή τη στιγμή που παίζουν στην ομάδα είναι παίκτες οι οποίοι είναι από τα σπλάγμα της ομάδας και είναι παίκτες που έχουν παίξει στις μικρότερες ομάδες του Πανιωνίου, νομίζω ότι υπάρχει κάποιο άλλο στοιχείο εδώ, ότι κάπου παίζουν για τη φανέλα, παίζουν γιατί αγαπάνε αυτή την ομάδα. Συν όλα τα άλλα, βέβαια, χωρίς να είμαι υπερβολικός και να θέλω να πω ότι παίζουμε τζάμπα, αλλά υπάρχει και αυτό μέσα, ότι παίζουμε για τη φανέλα. Και νομίζω ότι αυτό το δείξαμε περίτρανα και στην φετινή πορεία του Πανιωνίου. Με τα τόσα προβλήματα που υπήρχαν στην αρχή της χρονιάς, καταφέραμε να φτάσουμε την ομάδα εκεί που νομίζω της αρμόζει. Πραγματικά εκπληκτικά πλάνα αυτά από την πλατεία της Νέας Μήνης της Αμπάκης. Ήταν και στο γήπεδο, ήταν και η ομάδα μπάσκετ του Πανιωνίου. Ακούσαμε λίγο νωρίτερα τον Γιώργο Πρωτοκαράκη που είπε ότι είναι μια οικογένεια. Πραγματικά έτσι είναι αυτό, είναι δηλαδή το μυστικό του Πανιωνίου. Νομίζω ναι. Και μάλιστα θα πω και κάτι άλλο που είδα στην τηλεόραση πριν το παιχνίδι το δικό μας. Ο Μάκης ο Νεδρινός, ο οποίος συνέντευξε τύπου όταν έχασα από την ΑΕΚ, τόνισε ότι εντάξει, εμείς χάσαμε από την ΑΕΚ, αλλά τώρα όλοι μαζί πρέπει να βρεθούμε αύριο στο πλευρό της ομάδας του ποδοσφαίρου, στο Καραϊσκάκι, που δίνει έναν αγώνα για το κύπελλο. Νομίζω μας συγκίνησε πολύ αυτό, και αυτό δείχνει ότι ο Πανιώνιος είναι μια οικογένεια, όλοι αγωνιστικούς χειρισμούς. Και ποιος δεν